Δεν θέλω να σε ξαναδώ να αγοράζεις λάθος roller skates για τα παιδιά σου. Αυτοί είναι 3 κωδικοί οι οποίοι είναι 100% ασφαλείς και επαγγελματικοί για να ξεκινήσετε τα παιδιά σας roller skates. Νούμερο 1 κωδικός και αγαπημένος μου είναι της Rollerblade το Microblade. Με πολύ μαλακή μπότα και πολύ δυνατή κατασκευή, παιδιά. Απίστευτα βολικό και πάρα πολύ καλό για κάποιον που θέλει να πάει ένα level παραπάνω. Φυσικά βγαίνει σε πάρα πολλά χρώματα. Νούμερο 2. Αν δεν έχετε πολλά χρήματα να διαθέσετε, ο πρώτος και νούμερο 1 κωδικός που προτείνουμε είναι το 10306 της Αθλοπαιδεία. Το οποίο και αυτό βγαίνει σε πάρα πολλά χρώματα και είναι ο πιο οικονομικός κωδικός και ο πιο καλός που μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα παιδιά σας για να ξεκινήσουν rollers. Και νούμερο 3, τα πατίνια της Powerslide. Μια εταιρεία η οποία είναι πάρα πολλά χρόνια στο χώρο και έχει πάρα πολύ καλές προδιαγραφές στο πατίνι. Οπότε, πριν αγοράσεις ένα πατίνι στο παιδί σου, πρόσεξε να είναι ένα καλό για την ασφάλειά του και για να μάθει.